Γεια σας για μία ακόμα φορά από τα σπιτομαγειρέματα. Σήμερα θα φτιάξουμε, εφόσον έχουμε βράσει τα λιγκουίνι μας, σουφλέ του 5 λεπτού. Σε 5 λεπτά θα το έχετε βάλει στο φούρνο, τον οποίο αν τον έχετε προθερμάνει, σε 15 λεπτά θα έχετε το φαγητό στο πιάτο σας. Λοιπόν, εγώ έχω βράσει εδώ το λιγκουίνι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο ζυμαρικό θέλετε, αλλά το λιγκουίνι είναι ένα ζυμαρικό που πάει πολύ σε αυτό το σουφλέ. Τώρα το μόνο που έχω να κάνω είναι να κόψω το μπέικον σε κομματάκια. Δεν χρειάζεται και πολύ μικρά, να το καταλαβαίνουμε. Εγώ βάζω μπέικον και μανιτάρια. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να μην βάλετε μπέικον, να βάλετε κυβάκια γαλοπούλας, μπουκίτσες κοτόπουλο. Αλλά το μπέικον είναι ένα υλικό που στα σουφλέ μαζί με το μανιτάρι πάει πάρα πολύ. Βάζω το μπέικον στα λιγκουίνι μέσα και προσθέτω και τα μανιτάρια. Βλέπετε πόσο γρήγορα γίνονται όλα. Τα ανακατεύω λιγάκι. Ρίχνω και λίγο τυράκι. Η μοτσαρέλα είναι ένα τυρί που πάει πάρα πολύ στο φαγητό μας αυτό. Λιώνει πολύ ωραία. Θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα τυριά για σουφλέ. Λοιπόν, αφού λοιπόν τα έχω ανακατέψει καλά, το μόνο που έχω να κάνω είναι να ρίξω τα ζυμαρικά στο πυρέξ. Εύκολα πράγματα, το βλέπετε. Ένα φαγητό που σας είπα είναι στο 5 λεπτό έτοιμο να μπει στο φούρνο, αλλά είναι πεντανόστιμο. Λοιπόν, στρώνω τα ζυμαρικά μου καλά και το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι το εξής. Έχω βάλει το γάλα στη λεκάνη. Ρίχνω και την κρέμα μου και τα 2 αυγά. Θα χτυπήσω λίγο με ένα πυρουνάκι, να σπάσουν τα αυγά και να ανακατευτούν με το γάλα και την κρέμα. Από ό,τι βλέπετε ούτε 5 λεπτά δεν θέλει, έτσι, πολύ σας είπα. Αυτό είναι όλο. Τώρα θα ρίξουμε τυράκι πάνω από τα ζυμαρικά μας. Σας ξαναλέω, εγώ βάζω μοτσαρέλα, θεωρώ ότι είναι το καλύτερο τυρί για σουφλέ. Βέβαια μπορείτε, αν σας αρέσουν διάφορες γεύσεις τυριών, να βάλετε και μίξ τυριών. Σίγουρα όμως όχι κάποιο αλμυρό όπως το ρεγκάτο. Θέλει γλυκά τυριά, γκούντα. Λοιπόν, το στρώνουμε λοιπόν καλά και το μόνο που έχουμε τώρα να κάνουμε είναι να ρίξουμε την κρέμα μας πάνω από τα ζυμαρικά. Αυτό είναι. Το αφήνουμε ίσα-ίσα ούτε 5 λεπτάκια να τραβήξει λίγο, τα ζυμαρικά να τραβήξουν λίγο από τα υγρά και το βάζουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 1 τεταρτάκι περίπου. Έτοιμο λοιπόν το σουφλέ μας να το απολαύσουμε. 1 τεταρτάκι στο φούρνο το δικό μου και είναι έτοιμο. Το βλέπετε πως έχει γίνει. Καλή επιτυχία, καλή απόλαυση. Σύντομα θα είμαστε μαζί με μια καινούργια συνταγή εξίσου γρήγορη και νόστιμη. Και ως τότε βέβαια πάντα θα θυμάστε πως τα σπιτομαγειρέματα τρως όπως στο σπίτι σου, μόνο που δεν πλένεις πιάτα. Γεια σας.